που λέτε και τώρα με τα γενέθλιά σας και χρόνια σας πολλά. Χρόνια πολλά στους να στο έχει τάξει με τη μία. Το κορίτσι μου ήρθε η ώρα να το υποδεχτούμε. Σπάνε τα τηλέφωνα στις 9.30 το βράδυ, στις 9.30 το πρωί, στις 12 το βράδυ, στη 1 το βράδυ. Όταν γίνεται τη νύχτα επανάληψη εκπομπή, παίρνει τηλέφωνο. Όχι, δεν κατάλαβες, εκεί μη σου με παίρνω ακόμα περισσότερο τηλέφωνο. Πρέπει να καμηλώσεις και την άσκηση στο σπίτι εσύ, τερακεί ο άντρας σου. Και γιατί το έχει πει ο άνθρωπος. Μου λέει, κύριε Ανάνου, σας αγαπάμε, σε εκτιμάμε. Σας αγαπάμε, σε εκτιμάμε. Αλλά πολλές φορές πεταγόμαστε στον ύπνο μας. Τι έγινε, καθηγήτρια μου, εσύ? Τι έγινε, δεν ξέρω. Και την προηγούμενη φορά και τώρα. Και την επόμενη φορά. Δεν πειράζει. Θα φοράω εγώ τα ανοιχτά για σένα και θα φοράσεις. Αυτό τη είπα, τη λέω, είναι εσύ πάντα εντυπωσιακά. Και τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να σε φτάσουμε. Καλά, εντάξει. Κοίτα, ότι από τότε που δίνουμε και είμαστε μαζί, έχεις αρχίσει και εσύ αυτά. Έχεις επηρεάσει θετικά στο, ξέρεις, σε επηρεάζει και ο εγώ καιρός, να λέμε, για το στραβό. Κοίταξε, εγώ επειδή τις θαυμάζω και τις αγαπώ τις γυναίκες, οι γυναίκες που με εμπνέουν με επηρεάζουν πάρα πολύ στα πάντα. Εγώ πάντα είχα το θαυμασμό των γυναικών. Δηλαδή, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί πολλές φορές παίρνουν και ιδέες από εμάς. Ακριβώς. Ενώ στη τηλεόραση παίρνουν ιδέες για το μαλλί τους, για τα νύχια τους. Γενικά, δηλαδή, είσαι ένας άνθρωπος που θα την πει στην καλή σου την κουβέντα στη γυναίκα. Πολλές φορές πει, ας πούμε, φοράτε μαργαριτάρια. Εγώ τα θεωρώ γκούρι, ρε παιδί μου. Ναι. Να τα φορέσω κι εγώ, τα έχω στο σιρτάρι μου. Γιατί να τα έχω στο σιρτάρι, δεν είναι κακό. Δηλαδή, και με απλό ντύσιμο. Έχεις ένα κόσμο, έχεις κάτι όμορφο. Και το αλλάζεις όλο. Και αλλάζεις όλο το Είσαι σπίτι. όμως και ένας άνθρωπος που θα την πει στην καλή κουβέντα στη γυναίκα. Δηλαδή, ναι, πάντα. αυτό που θα σου αρέσει. Γιατί έχουμε πει πολλές φορές από την εκπομπή ότι δεν χρειάζεται να έχουμε πολλά λεφτά για να μπορούμε να περιποιηθούμε και όλα αυτά. Γιατί και εγώ, λόγω επειδή δεν προλαβαίνω, πάντα την κομμότριά μου τη φέρνω στο σπίτι. Δεν είναι θέμα οικονομικού. Και πιο οικονομικά μου βγαίνει και επειδή λόγω χρόνου, γιατί δεν έχω το χρόνο να πάω στα κομμωτήρια και όλα αυτά. Και με το βάψιμό μου και όλα αυτά. Πάρτε μια φίλη, πάρτε μια βάφη από το σούπερ μάρκετ. Σωστό. Υπάρχουν λύσεις. Μα και κοσηματάκια πλέον υπάρχουν πέρα από τα λίγο τον εαυτό μας. Υπάρχουν και πιο οικονομικά. Πιστεύω εγώ, επειδή ο κόσμος έχουμε πολλά ψυχολογικά προβλήματα, έχουμε πολλά θέματα, πολλά οικογενειακά και όλα αυτά και καμιά φορά περνάμε και κατάθλιψη και όλο αυτό δεν μας αφήνει να δείξουμε ή να αναδείξουμε την ομορφιά μας. Δεν είναι κακό. Και έχω πει πολλές φορές ότι η ομορφιά μας βγαίνει από τη ψυχή μας, από μέσα. Οπότε, αν εμείς λάμπουμε, θα έρθουν και καλύτερα πράγματα. Έχεις απόλυτο δίκιο. Και πάντα πρέπει να δούμε, το έχουμε πει πολλές φορές αυτό, ότι με θετική ματιά τα προβλήματα και ό,τι μας απασχολεί, για να μπορούμε και να τα αντιμετωπίζουμε. Γιατί άμα αρχίζουμε, μου ήρθε αυτό και τι θα κάνω, πώς θα αυτό, δεν έχουμε και το μυαλό, τη σκέψη μας να μπορούμε να το αντιμετωπίζουμε. Γιατί όσο πιο καθαρό είναι το μυαλό μας, μπορούμε να βρούμε λύσεις. Σωστά. Κατάλαβες τώρα. Οπότε, εμείς πάντα συνιστούμε δηλαδή πράγματα που. Θέλω οτιδήποτε που μας έρχεται να τα σκεφτόμαστε με πιο καθαρό μυαλό ή να το συζητάμε με ανθρώπους δικούς μας που μπορεί να μας δώσουν μια δεύτερη γνώμη αφού δεν το έχουμε εμείς αυτό το διάστημα. Ακριβώς. Κατάλαβες τώρα, και λύση θα βρούμε. Γι' αυτό είμαστε και εμείς εδώ. Εμένα δεν είναι ότι έρχονται στο γραφείο μόνο για τα προβλήματά τους. Πολλές φορές με παίρνουν γιατί έχουν αυτό το θέμα και μου λέει: Ελένη, εσύ έχεις και γνώση, έχεις γνωριμίες, έχεις αυτά. Πώς μπορώ να το αντιμετωπίσω, και τον άλλον. Κατάλαβες τώρα, και λέω: Θα κάνετε αυτό, θα κάνετε εκείνο. Δηλαδή, πάντα μοιραζόμαστε πράγματα. Δεν είναι κακό. Έχεις και μια εσωτερική ηρεμία. Κατάλαβες η τώρα. οποία σε κάνει και σκέφτεσαι και λογικά. Και μπορείς πάντα τον άλλον. Το ξέρω. Εγώ γι' αυτό τώρα δηλαδή, το λέω συναναστρεφόμενη μαζί σου. Και μέχρι στα δικά μου, δηλαδή είμαι πάρα πολύ λογική. Το ξέρω. Και έχω και ένα κακό εισαγωγικά, δεν ξέρω πώς θα ακουστεί, ότι δίνω ευκαιρίες. Δίνω πολλές ευκαιρίες. Αυτό είναι καλό για τους άλλους, δηλαδή, με την έννοια ότι όσο και να δω ότι κάποια άτομα, λέω καμιά φορά μπορεί να το κάνανε χωρίς να το θέλουν. Μια φορά μπορεί να το κάνανε γιατί έτσι είναι, ο χαρακτήρας τους. Τα δάκτυλα δεν είναι ίδια. Εδώ μεγαλώνεις με αδέρφια στο ίδιο σπίτι και μπορεί να υπάρχουν παρεξηγήσεις. Φαντάσουμε άτομα που γνωρίζουμε και μπαίνουν στη ζωή μας, ή ο σύντροφός μας είναι αυτό, ή μια σχέση είναι αυτή, ή ακόμα και οι φίλοι μας, ή τα άτομα που συνεργαζόμαστε, ή το πάνελ, ή όπου παντού, δεν μπορεί να έχουν όλη την ίδια αντιμετώπιση. Μπράβο. Οπότε μπορεί να έχουν ανάγκη κάποια στιγμή και αυτοί να μοιράζονται πράγματα ή να σε έχουν ανάγκη γιατί έχουν τα δικά τους και να μην σου φέρονται καλά, να μην μιλάνε όμορφα. Αυτό δεν έχει να πει ότι μπορεί να σε μισήσουν ή μπορεί να έχουν κάτι μαζί σου ή οτιδήποτε. Αλλά με τη συζήτηση. Έχουμε πει πολλές φορές με τη συζήτηση λύνονται τα πάντα. Ακριβώς. Ότι εμένα με ενόχλησε αυτό. Δηλαδή, εγώ θα δίνω ευκαιρίες. Και τώρα πια, σε αυτή την ηλικία δηλαδή, που έχω έρθει και με την ωριμότητα που έχω αρχίσει τώρα και μιλάω.
κάποτε μπορούσα να τα καταπιώ, να τα κάνω, να τα ράνω, που αυτό συμβαίνει σε πολύ κόσμο. Σε πάρα πολύ, βέβαια. Τώρα αρχίζει και μιλάω, παιδιά, αυτό με ενοχλεί. Αυτό δεν θέλω να μου το ξανακάνετε. Και δίνω ευκαιρίες. Και έχει να πει ότι αν τα ξανακάνουν, έχει να πει ότι δεν ενδιαφέρονται για μένα και δεν παίρνουν σοβαρά αυτά που θέλω να τους υπάρχει όμως μεγαλύτερη μεγαλοψυχία από έναν άνθρωπο να δίνει ευκαιρίες σε κάποιον άλλον. Για να του δίνει το περιθώριο. Και να λες ότι εγώ αυτό που ήθελα το έκανα. Εγώ δοκίμασα, προσπάθησα. Μπράβο, ακριβώς. Αυτοί οι άνθρωποι δεν παίρνουν χαμπάρι, αυτό το άτομο δεν θέλει να το καταλάβει. Είναι δικό του το πρόβλημα. Και να ξέρουμε πάντα, ή σε μια φιλία είναι αυτή, ή στη σχέση μας είναι αυτή. Όταν μας χάνουν, καταλαβαίνουν την αξία μας. Γιατί εκεί καταλαβαίνουν. Όταν καταλάβουν ότι μας χάσανε, έτσι. Αλλά δεν υπάρχει. Εγώ έχω ένα κακό ελάττωμα. Δεν υπάρχει πισωγυρισμό. Δεν υπάρχει. Δηλαδή δίνω ευκαιρίες, αλλά άμα από τέρμα έχει τελειώσει τα πάντα. Ναι. Αυτό είναι στο χαρακτήρα μου. Δεν έχει να πει ότι όλοι είναι το ίδιο. Εντάξει, δίνεις όμως ευκαιρίες πριν από αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, μετά έχω καθαρή τη συνείδησή μου και λέω προσπάθησα, δοκίμασα, δεν βγήκε. Ναι. Δεν είναι να βγει. Δεν ήταν για μένα αυτή η φιλία, δεν ήταν αυτή η σχέση, δεν ήταν αυτό το μαζί όλο. Κατάλαβες τώρα. Ξέρεις, πάρα πολλές φορές και από κανάλια, από ραδιοσταθμούς και όλα αυτά μας έχουν πάρει τηλέφωνο. Και όταν βλέπω ότι δεν μπορώ να έχω την κοιμία με αυτόν τον άνθρωπο, δεν ξεκινάω καν κάτι. Ναι, Ελένη, είμαι και εγώ. Κατάλαβες και γι' αυτό και εμείς έχουμε δέσει τόσα χρόνια. Γιατί και καταλαβαίνει ο κόσμος. Μπράβο, να γουστάρεις. Να το πω και έτσι. Να γουστάρεις. Και όπως και στην καθημερινότητά μου, από όλο τον κόσμο που έρχεται, είμαι συνεπής, είμαι με τα ραντεβού μου, με τον κόσμο μου. Αλλά υπάρχουν και άτομα που ξεχωρίζεις μέσα από τη δουλειά σου. Και δένεσαι και περισσότερο, δένεσαι με τα προβλήματά τους. Για όλους είμαι εκεί. Αλλά η δέσμευση που γίνεται κρατάει και τη φιλία μετά. Κρατάει κάποια πράγματα. Ναι, είναι το και όσα χρόνια και να περνάνε, σε παίρνουν τηλέφωνο. Σήμερα με πήραν από Ζάκυνθο και μου λένε να ξέρεις ότι εδώ έχεις άτομα που σε αγαπάνε, η οικογένειά μας. Μας βοήθησες πάρα πολύ, έσωσες τη μητέρα μας. Λέω είναι πια και η μητέρα μου. Δηλαδή θέλω να σου πω, επειδή και εμένα η δική μου είναι μακριά. Θέλουμε ανθρώπους εδώ. Βεβαίως. Πάντα θέλουμε ανθρώπους, αλλά να τους νιώθουμε και θέλω όταν θα πάω, που εγώ όπου και να πάω, σε όλα τα νησιά ή σε όλα τα μέρη στην Ελλάδα ή και στο εξωτερικό, μου αγαπάνε πάρα πολύ. Και σε ξέρουν και σε αγαπάνε. Εντάξει. Προχθές ήταν η κόρη μου κάπου, έφτιαχνε τα νύχια και λέει: έχω μια φίλη από τον Άγιο Ντομήνικο, ξέρει πάρα πολύ τη μάνα σου. Και την αγαπάνε, λέει, τρελαίνονται. Και την παίρνει τηλέφωνο και λέει: έχω την κόρη τη Νάνου εδώ. Τρελάθηκε αυτή και έλεγε στην κόρη μου πόσο σημαντική είναι, πόσο του έχω βοηθήσει. Τι όμορφα τα παιδιά σου να τα ακούνε αυτό. Είναι πολύ καλό για το παιδί μου. Ναι. Δηλαδή, λέει η μαμά μου, λέει, εντάξει, γιατί δεν καταλαβαίνουν τώρα. Εντάξει, σε βλέπουν, σε θαυμάζουν, σε αγαπάνε, αλλά. Φαντάζομαι να το έλεγε κάποιο τρίτο για σένα. Ναι, το θεωρούν ότι η μάνα του εντάξει είναι στη τηλεόραση, είναι κάποια διάσημη, είναι με τη δουλειά τη, με τον κόσμο τη, το τρέξιμό τη, είναι όμορφη, είναι αυτά. Αλλά δεν ξέρουν αυτό που προσφέρει σαν έργο. Και λέει η μαμά μου, δεν μπορούσα να καταλάβω δηλαδή να έχει πάει η φήμη σου μέχρι σε αυτά τα μέρη και το τι θαυμασμό έχουν για σένα. Λέω αυτό να το δεις εσύ, λέω που στο σπίτι με παιδεύεις. Φοβάται να τη μαλώνεις πια. Εντάξει, μωρέ, είναι στην εφηβεία. Όλα τα παιδιά στην εφηβεία έτσι είναι. Και εμείς οι γονείς το ξέρουμε. Έτσι είναι. Πολλές σφαίρες. Ο γιος μου δεν με κουράζει καθόλου, η κόρη μου είναι άστρα. Το κορίτσι μου και δεν με ξέρει και καθόλου τελευταία μας παιδεύει. Ναι. Πάμε λίγο στα δικά μας τώρα. Να ξέρετε ότι σας είχαμε πει την προηγούμενη Πέμπτη την εισαγωγή μέχρι τις 13 που είναι η νέα σελήνη. Στους τοξότες και το αναφέρουμε γιατί είναι και η τιμητική σας σήμερα. Έχουμε βγάλει για σας για όλες τις αιτήσεις, για όλη την χρονιά μέχρι τα επόμενα γενέθλιά σας. Θέλω να κρατήσετε σημειώσεις γιατί έχετε πολύ καλά πράγματα, γιατί είστε πολύ κουρασμένοι και μέσα στο μήνα αυτό έχουμε και πολλούς πλανήτες στο τοξότη. Οπότε αυτό μας επηρεάζει όλους. Έχουμε ένα τραπέζι, αν περιμέναμε κάτι με αγοροπολισίες, κάτι με τις τράπεζες, κάτι με τις δόσεις μας. Και είναι τέλος του μήνα, έχουμε αγχωθεί τις υποχρεώσεις μας, τα ψυχολογικά μας, οι αρρώστιες που μπορεί να έρθουν από τρίτα, οι προβλήματα υγείας δικά μας. Θέλετε να τα τρέξετε, να κάνετε εξετάσεις, να προσέχετε στον τρόπο οδήγησης, το έχουμε πει πολλές φορές. Τα πισόπλατα, γιατί θα γίνεται χαμός και μέχρι τις γιορτές και μετά. Ο Γενάρης μήνας θα είναι δύσκολος και ο Φεβρουάριος. Τέλος του μήνα αυτού θα πούμε και τις προβλέψεις για όλη την χρονιά. Περιμένω ένα αγωνία να ξέρεις φέτος. Κάντε λίγο υπομονή εσείς οι τοξότες, γιατί τώρα καταλαβαίνω ότι είναι όλα πάνω σας. Ρίξτε το ότι τώρα είναι και οι γιορτινές μέρες, στολίστε, κάντε, γιατί οι τοξοτίνες οι γυναίκες το έχουν και πολύ με το σπίτι, με την οικογένεια, οπότε να φροντίζουν λίγο περισσότερο σε αυτό το κομμάτι.
Εκτές μου ήρθε η κομμότριά μου και μου λέει: είναι το Ξωτήνα. Μου λέει: Ελένη, λέει, έβγαλα όλη τη χρονιά. Μου λέει: πες μου. Όχι, λέω στην τηλεόραση και μετά λέω αυτά ανεβαίνουν και στο TikTok. Στο Facebook, στο TikTok τώρα, ανεβαίνουν παντού. Έχουν πολύ. Κάνω σκρολάρι και μας βλέπουν. Ναι, μας βλέπει πολύ κόσμος. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Και αυτό το κάναμε για επαγγελματικό, φυσιολογικό είναι. Αλλά που και που δείχνουμε και λίγο την προσωπική μας ζωή. Δεν είναι κακό. Μας αρέσει. Αλλά πιο πολύ το κάναμε για να μπορείτε να ξέρετε τι σας γίνεται. Σας έχω βγάλει την εισαγωγή, το τι θα γίνει μέσα στον χρόνο, τι θα κάνουν οι πλανήτες, τι θα σας προσφέρουν οι πλανήτες και πού μπορείτε να κάνετε τα ανοίγματά σας. Έχουμε βγάλει προς το τέλος μετά λίγο τις καλές μέρες, τις κακές μέρες. Θα είναι μια καλή χρονιά σε γενικές γραμμές. Ευνοούνται περισσότερο το τρίτο μου δεκαήμερο, λιγότερο του δεύτερου και πολύ πιο λίγο του πρώτου δεκαήμερο. Αλλά υπάρχουν και μέσα στον χρόνο οι ημερομηνίες που έχω συγκεντρώσει και θα τους πω και πιο μετά και να μπορείτε να τα κρατήσετε κι εσείς. Μπορείτε να το αποθηκεύσετε την εκπομπή αυτή, μπορείτε να κρατήσετε τις ημερομηνίες αυτές. Εσείς που είστε του πρώτου δεκαήμερου, του δεύτερου, του τρίτου, πότε να κάνετε τα ανοίγματά σας. Γιατί σας λέω και ημερομηνίες, τι να προσέχετε και τι μπορείτε να κάνετε για να τα πάτε πιο πέρα. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο, καθόμαστε ώρες με τα παιδιά που έχω, που οργανώνουμε και γράφουν και τις εκπομπές και όλα αυτά. Και είναι κρίμα να πάνε χαμένα, γιατί είμαστε εδώ για εσάς, για όλα τα ζώδια που έχουν τα γενέθλια βγάζουμε, για όλο το χρόνο τι θα συμβεί. Είμαστε εδώ και με το μήνα φυσικά, αλλά είμαστε και πρώτοι που θα λέμε και για όλο το χρόνο το τι θα συμβεί. Όπως κάθε χρόνο, τις αιτήσεις, και ξέρετε ότι πάντα πέφτουμε μέσα. Δεν θέλω ποτέ να λέω ψέματα, θέλω να σας λέω αλήθειες, αλλά θέλω να σας λέω και πού μπορούμε, τι να προσέχουμε και τι μπορούμε να κάνουμε για τη ζωή μας, να την πάμε και λίγο καλύτερα. Γιατί κακά τα ψέματα, αν δεν κουνηθούμε οι ίδιοι, μην περιμένετε πολλά. Τώρα συγγνώμη που θα το πω, ούτε από το κράτος, ούτε από τους συγγενείς, ούτε αυτά. Γιατί να ξέρετε, πάντα οι πιο κοντινοί είναι αυτοί που μπορούν να μας ζηλέψουν και αυτοί που μπορούν. Και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι πιο μακριά μας, τελικά να βρεθούν κοντά μας στην που χρειαζόμαστε. Στα δύσκολα φαίνονται αυτοί που σ' αγαπάνε πραγματικά. Καλά, βέβαια. Γιατί στα εύκολα είμαστε όλοι κοντά. Μπορούμε να γελάμε, να περνάμε ωραία, το καλύτερό μας. Αλλά όταν έχουμε τα δύσκολα, γιατί μου το λένε καθημερινά αυτό άνθρωποι που παίρνουν προβλέψεις, ότι έπρεπε να μου τύχει αυτό για να καταλάβω ποιοι ήταν πραγματικά δίπλα μου. Αυτό όμως έρχεται για κάποιο λόγο. Για να ξέρουμε ποιους πρέπει να έχουμε δίπλα μας και να κρατήσουμε αυτούς. Δεν χρειάζεται να έχουμε πάρα πολλά άτομα. Λίγους και καλούς. Αλλά να ξέρουμε ότι με κάθε πρόβλημα δικό μας ή κάτι που θα μας τύχει, θα κουμπίσουμε πάνω τους. Και θα μπορούν να μας βοηθήσουν και θα μπορούν να μας βρουν μια λύση και θα μπορούν τα πάντα. Κατάλαβες τώρα. Αυτό είναι το καλύτερο, πιστεύω, για όλους μας. Να κρατάμε στη ζωή μας αυτούς τους ανθρώπους και να κοιτάξουν και εμείς τι μπορούμε να τους προσφέρουμε και αυτοί με τον τρόπο τους θα προσφέρουν και αυτοί σε εμάς. Γιατί αυτά, παιδιά, είναι μια γροθιά, είναι αλυσίδα και έτσι μπορεί και η ζωή μας να είναι λίγο πιο όμορφα. Γιατί πάντα θέλουμε να συζητήσουμε αυτά που μας απασχολούν με κάποιους ανθρώπους. Αλλά να τα συζητάμε με σωστούς ανθρώπους που μπορούν να τα καταλάβουν, που μπορούν να μας δώσουν μια λύση, που θα πονάνε με το πόνο μας, που θα αγελάνε με τα γέλια μας και θα χαρούν και με τη χαρά μας. Αυτό είναι το πιο σωστό, ας πούμε, η ουσία. Εντάξει. Πάμε σε εσάς τους τοξότες, σας το πάμε και όταν ξεκίνησε ο μήνας και στην εισαγωγή την προηγούμενη Πέμπτη και σας λέμε και τώρα χρόνια σας πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και μέσα από την καρδιά μας, γιατί ξέρουμε ότι είστε και εσείς από τα ταλαιπωρημένα ζώδια και είστε καλά παιδιά και θέλουμε και εμείς να σας λέμε και πολύ ωραία πράγματα, αλλά και τις αλήθειες. Εντάξει. Με αλλαγές μπαίνει η χρονιά για εσάς τους τοξότες όσο αφορά το σπίτι, τις σχέσεις, συνεργασίες και θα νιώθετε πιο δυνατοί από ποτέ, πιο επιλεκτικοί βέβαια τώρα πια ή θα έχετε ανέσεις όσο αφορά τα οικονομικά σας για να νιώθετε ανακούφιση για τις υποχρεώσεις της καθημερινότητάς σας. Η πιο ερωτική περίοδος που θα έχει και δραστηριότητες ή θα έχετε όρεξη ή διάθεση για ζωή, διασκέδαση, να φλερτάρετε ή να ονειρεύεστε ή την πραγματοποίηση στα θέλω σας θα είναι. Κρατήστε σημειώσεις. Από τις 5 Τετάρτου έως 28 Τετάρτου του 24. Του 24 την επόμενη χρονιά δηλαδή. Οι μέρες θα είναι ιδανικές για να πλησιάζετε τους αγαπημένους σας, για να τους δείξετε την αγάπη σας ή
να λύσετε τις διαφορές σας μεταξύ τους. Γιατί και μεταξύ σας. Γιατί εσείς οι τοξότες μπορεί να τσακώνεστε, αλλά κακία δεν κρατάτε και δεν ξέρετε μετά να βρείτε τον τρόπο πώς να τους πλησιάζετε για να τους ζητήσετε συγγνώμη. Και αυτό μπορεί να περάσει καιρός και έρχεται η κατάλληλη στιγμή που σας λέμε και εμείς τώρα, που μπορείτε να τα κάνετε με πιο άνεση όλα αυτά. Από τις 24 Πέμπτου έως 16 Έκτου του 24, οι μέρες θα είναι ιδανικές για ταξίδια με το τέρι σας ή τον σύντροφό σας, ή να οργανώσετε με το καλύτερο τρόπο την καθημερινότητά σας, ή να ασχοληθείτε με την ομορφιά σας για να ανανεωθείτε. Επίσης, θα ευνοηθούν μετακινήσεις, μετακομίσεις ή θα σας δοθούν ευκαιρίες να πλησιάσετε τους αγαπημένους σας για να πάρετε τα μηνύματά σας και να ακουστείτε. Κρατήστε τα όλα αυτά γιατί είναι πολύ όμορφα. Όταν λέμε ή αυτό ή εκείνο ή τούτο, έχει να πει ότι για το κάθε έναν, ανάλογα με τα δεκαήμερα ή με τις ημερομηνίες που έχετε γεννηθεί, είναι να μας τύχουν κάποια πράγματα από αυτά που λέμε. Δεν έχει να πει ότι θα τύχουν και όλα μαζί, αλλά δεν έχει να πει ότι δεν μπορεί να μας τύχουν και τα 2-3 που λέμε μέσα από αυτά. Εντάξει. Μέσα στο χρόνο αυτό θα υπάρχουν και οι δύσκολες μέρες και θα χρειαστεί από εσάς να κάνετε υπομονή όσο αφορά τον σύντροφό σας ή το τέρι σας ή συνεργάτες ή πρόσωπα ακύρος. Και θα είναι από τις 1η Δωδεκάτου, δηλαδή αυτός ο μήνας που σας είπαμε και στην εισαγωγή όταν ξεκίνησε η εκπομπή ότι θα είναι δύσκολος, από 1η Δωδεκάτου έως 30 Δωδεκάτου 23, να είστε προσεκτικοί όσο αφορά το σπίτι ή την οικογένεια. Τι έχει να πει αυτό? Δηλαδή δώστε βάση να στολίσετε, να κάνετε, να ράνετε, να βγείτε, να διασκεδάζετε και μην δώσετε τόσο αφορμή, ή αν σας πούν κάτι που να σας πειράξει, αφήστε το για λίγο αργότερα, γιατί θα εκτεθούν πάρα πολύ τα πράγματα και ποιος ο λόγος να πείτε κάτι που δεν το πιστεύετε ή το λέτε πάνω στα νεύρα σας και να πληγώσετε και τον εαυτό σας και τους ανθρώπους που αγαπάτε, γιατί έχει να κάνει με το σπίτι και την οικογένεια. Και εσείς οι τοξότες είστε πολύ της οικογένειας και είναι κρίμα να στενοχωριέστε για όλο αυτό. Θα είναι μετά από τις 21 Εβδόμου έως 3 Ενάτου του 24. Αποφύγετε εκνευρισμούς ή ξεσπάσματα αυτό το διάστημα όσο αφορά τα τρίτα πρόσωπα από το οικογενειακό σας περιβάλλον ή συνεργάτες ή φίλους, και προπαντός αποφύγετε να πάρετε αποφάσεις σε εμβρασμό για τη ζωή σας, γιατί μπορεί να απογοητευτείτε. Προσοχή στον τρόπο πώς θα διαχειριστείτε το λόγο σας, γιατί θα το μετανιώσετε αργότερα, με αποτέλεσμα να πληγώσετε τους αγαπημένους σας αλλά και τους ίδιους εαυτούς σας. Ο Δίας. Τώρα θα πούμε και λίγο τι θα παίξουν μέσα στο χρόνο αυτό οι πιο σημαντικοί πλανήτες, ο Δίας, ο Πλούτονας, ο Ποσειδώνας και όλα αυτά. Κρατήστε σημειώσεις. Ή αλλιώς κρατήστε την εκπομπή, ό,τι θέλετε εσείς. Αντί όμως να τα ακούσετε όλα αυτά, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά. Ο Δίας που θα παραμείνει στο ζώδιο του Ταύρου έως 24 Πέμπτου του 24 θα σας επηρεάζει τόσο άμεσα, ίσα-ίσα που θα σας βοηθήσει και όλα στην καθημερινότητά σας, στον χώρο εργασίας, σε θέματα υγείας, και όταν θα περάσει στο ζώδιο των Διδύμων και θα παραμείνει μέχρι τον Νοέμβριο-Δεκέμβριο του 24, δηλαδή μέχρι εκεί κοντά στα γενέθλιά σας, θα επηρεάζει θετικά εσάς τους τοξότες του δεύτερου δεκαήμερου για να βελτιώσετε τις συνεργασίες σας, ή θα σας δείξει τον τρόπο πώς να τους πλησιάζετε για να τους αποδείξετε τις ικανότητές σας, για να ακουστείτε ή να κάνετε καινούριες γνωριμίες που θα φανούν σε βάθος χρόνο, ή τυχόν διαφωνίες που είχατε με πρόσωπο ακύρους ή συνεργάτες ή ακόμα και φίλους θα πάρουν τον δρόμο τους. Και από την άλλη θα σας δείξει τον τρόπο πώς να τους πλησιάζετε για να λύσετε με τον καλύτερο τρόπο τυχόν παρεξηγήσεις από το παρελθόν, για να νιώσετε ικανοποίηση και ψυχολογική και σωματική. Πάμε τώρα ο χρόνος τι θα σας φέρει. Ο χρόνος που βρίσκεται στους Ιχθύς μέχρι τα επόμενα γενέθλιά σας θα σας επηρεάζει θετικά, περισσότερο εσάς που είστε γεννημένοι το πρώτο δεκαήμερο, δυναμώνοντας τις σχέσεις με τον σύντροφό σας, τα παιδιά σας, για να φτιάξετε την οικογενειακή σας γαλήνη, αλλά από την άλλη θα σας ευνοήσει και δουλειές, συνεργασίες ή οτιδήποτε σχέδια ή στόχους που έχετε βάλει όσο αφορά το σπίτι, μετακινήσεις, μετακομίσεις, ταξίδια εντός ή εκτός Ελλάδας, ευνοείστε πάρα πολύ. Τώρα από εκεί και πέρα, όπως ξέρουμε όλοι, ο χρόνος είναι ένας πλανήτης κριτής, ο οποίος έρχεται να σας τσεκάρει ή να σας βάλει σε διάθεση να διορθώσετε καταστάσεις από το παρελθόν που σας ταλαιπωρούσαν προκειμένου να τα αλλάξετε, ή με τις οικονομικές σας εκκρεμότητες που είχατε από το παρελθόν να τις ρυθμίσετε με τον καλύτερο τρόπο για εσάς. Και πρέπει να είστε ευγνώμων που στο τέλος θα σας φέρει ισορροπίες ή σταθεροποίηση στην καθημερινότητά σας ή στη ζωή σας, για να βαδίζετε στα θέλω σας. Έχουμε πει πολλές φορές, ο χρόνος στους Ιχθύς είναι σε ένα ζώδιο που είναι
και πολύ ευαίσθητος και στις οικογένειες και με τις υποχρεώσεις το έχει και όλα αυτά, και μας βοηθάει σε πολλά σημεία το να φέρουμε πράγματα από το παρελθόν που δυσκολευτήκαμε να μας ικανοποιήσουν ή να τα φέρουμε στα θέλω μας. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Και έχουμε πει μπορεί να είναι λίγο σιγά σιγά, αργά, αλλά σταθερά. Τα φέρνει. Ναι. Και εκτός από αυτό, ο χρόνος έρχεται να τσεκάρει και το τι κάναμε το προηγούμενο χρόνο. Μέχρι πού φτάσαμε τα πράγματα μας. Τι φταίει και δεν φτάσαμε και στο σημείο που θέλαμε για να το αλλάξουμε. Οπότε καμιά φορά αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Και είναι πολύ καλό γιατί είναι και στο ζώδιο του Ιχθύ. Το Ιχθύ το έχει και με τις δουλειές και με την οικογένεια και με τα οικονομικά. Οπότε μας βοηθάει πάρα πολύ. Όλους μας. Και είναι πολύ καλό γιατί θα είναι και μέχρι τα επόμενα γενέθλιά σας που θα σας βοηθήσει σε πολλά σημεία. Τώρα από εκεί και πέρα η επιρροή του Δία μαζί με τον χρόνο όλη τη χρονιά θα είναι ιδιαίτερη για εσάς τους τοξότες με πολλές ευκαιρίες και θα σας βάλει σε διαδικασία να ξεκαθαρίσετε τις καταστάσεις από το παρελθόν με ό,τι σας απασχολεί για να κάνετε καινούργια ξεκινήματα, για να πατάτε πιο γερά στα πόδια σας ή να επεκτείνετε τα επαγγελματικά σας για να αποδώσουν οικονομικό άνοδο. Γιατί εσείς οι τοξότες το έχετε και με το οικονομικό, θέλετε πάρα πολλά μέσα στο χρόνο αυτό που σας έχουμε βγάλει και να κάνετε οικογένεια και να σταθεροποιήσετε τις σχέσεις σας και να έρθετε πιο κοντά με τους αγαπημένους σας και να πάρετε και ένα δάνειο να φτιάξετε ένα σπίτι, γιατί το έχουν, δηλαδή θέλουν να δημιουργούν. Οπότε όταν ξέρουν ότι είναι η κατάλληλη στιγμή, αυτό είναι πάρα πολύ καλά. Το έχουν και με τη φαντασία. Πάρα πολύ. Εντάξει, το έχουν με την καθαριότητα, με το να είναι τακτοποιημένα τα πράγματα στο σπίτι τους, που το έχουν και οι Παρθένοι. Ναι, πάρα πολύ καλά. Οι Παρθένοι και οι εγώκεροι το έχουν πάρα πολύ αυτό. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις. Εγώ όλους τους περισσότερους πλανήτες μου στον τοξότη τους έχω. Αυτό είναι καλό. Οπότε σας επηρεάζει πάρα πολύ. Μετά σας επηρεάζει και θα πούμε και όλο το χρόνο για τους εγώκερους. Καλά. Τι είναι όλα μαζί και στο τέλος της Ιχθύς που. Πάμε να δούμε τώρα τι σας φέρνει ο Πλούτονας μέσα στο χρόνο αυτό. Ο Πλούτονας, έχουμε πει πολλές φορές, είναι ένας πλανήτης αργός μεν, αλλά σταθερός. Θα σας βάλει σε διαδικασία να βάλετε ακόμα ένα λιθαράκι στα θέλω σας ή οτιδήποτε που είχατε κτίσει με κόπο σας λέει ότι ήρθε η ώρα τώρα να σας δείξει και σιγά σιγά σε βάθος χρόνο να διαπιστώσετε την άνοδό σας και θα ευνοήσει περισσότερο εσάς που είστε γεννημένοι του πρώτου δεκαήμερο. Φέρνοντας για εσάς ιδανικές συνεργασίες ή αλλαγές που θα ευνοηθούν περισσότερο το Μάιο του 24. Αλλά από την άλλη θα σας ευνοήσει και τα ερωτικά για να βρείτε το άλλο σας μισό ή δεσμευμένοι θα κάνετε σχέδια για γάμο ή θα σας φέρει χαρούμενα γεγονότα με τον ερχομό ενός παιδιού. Βλέπετε, αυτά τα έχω βγάλει για το πρώτο δεκαήμερο τι φέρνει ο Πλούτονας. Πάμε τώρα στο δεύτερο δεκαήμερο τι φέρνει ο Πλούτονας. Θα έχετε την ανάγκη να διερευνήσετε τις γνώσεις σας μελετώντας, αυτό ξεχάσαμε να πούμε, ότι είναι και πολύ με την μεταφυσική. Ναι, πάρα πολύ. Το ανεξήγητο, κατάλαβες τώρα. Οπότε ήρθε η ώρα τώρα ο Πλούτονας να σας βοηθήσει σε όλα αυτά. Όσοι ασχολείστε με τα κοινά ή το γράψιμο ή το εμπόριο θα έχετε άνοδο για να αποδείξετε τα ταλέντα σας για να αναγνωριστούν και οι κόποι σας. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο. Εσείς στο τρίτο δεκαήμερο θα σας χαμογελάσει η τύχη σχεδόν όλη τη χρονιά, καθώς για εσάς προσφέρει πολλά. Επιτυχίες, χαρά, αγάπη, πρόοδο, δουλειά, κρίμα. Σας συμβουλεύω, αξιοποιήστε τα σωστά όλα αυτά και τις ευκαιρίες που θα σας δοθούν για να κάνετε σωστές κινήσεις. Επίσης θα σας βοηθήσει και με αγοροπολισίες ή ρυθμίσεις προς όφελό σας όσο αφορά δάνεια, τράπεζες ή νόμο κράτος. Βλέπετε ότι το τρίτο δεκαήμερο θα είναι πολύ καλύτερα, αλλά δεν έχει να πει ότι και του δεύτερου δεν θα είναι καλά και του τρίτου. Δηλαδή στο δεύτερο δίνει ευκαιρίες με αυτά που ασχολούνται με το γράψιμο, με το εμπόριο, με ό,τι και να το έχουν, ευνοούνται. Και του πρώτου ευνοούνται το να σταθεροποιήσουν το γάμο τους, τη σχέση τους, να κάνουν αυτοί που είναι ελεύθεροι ένα γάμο, με τον ερχομό ενός παιδιού, ολοκληρώνεται η οικογένεια. Αυτό που έχει πάρα πολύ ο τοξότης. Πάμε λίγο τώρα στις καλές μέρες της χρονιάς και τις κακές. Τις καλές μέρες είναι πολύ. Και τις κακές θα προστατευτούμε. Κοίτα, τις κακές έχω βγάλει λίγο περισσότερο για να προσέχουμε περισσότερο. Δεν είναι κακό. Γιατί θα έχουν πολύ καλή χρονιά, οπότε αν προσέχουν και αυτά που τους λέμε, δεν θα τα περάσουν. Γι' αυτό και είμαστε και εμείς εδώ και τους τα λέμε. Κρατήστε τώρα τις σημειώσεις για τις καλές μέρες. Από τις 10 έως 21 Τρίτου του 24, δηλαδή το Μάρτι, θα είναι ιδανικές ημέρες για να πλησιάζετε. Είδες ότι δεν έχω βγάλει κάτι πριν τις 3. Γιατί? Από το Μάρτι δηλαδή, 3 του μηνός. Γιατί
Μέχρι τότε, έχω πει πολλές φορές, για πολλά ζώδια δεν θα είναι πολύ καλά τα πράγματα. Ναι. Καταλαβαίνετε, θα μας δοθούν ευκαιρίες, θα έχουμε μια αναλαμπή να τα ξανασκεφτόμαστε, να τα ξαναπροωθούμε, να τα κάνουμε. Σωστά. Και έρχεται η σωστή ώρα, δηλαδή το Μάρτιο και μετά, που ευνοούμαστε και πολύ περισσότερο. Σωστά. Για να μπορούμε να τα κάνουμε. Οπότε, από τις 10 έως 21 Τρίτου του 24 θα είναι ιδανικές ημέρες να πλησιάσετε τους αγαπημένους σας ή να αριθμίσετε τις εκκρεμότητές σας ή να κάνετε συναλλαγές προς όφελός σας. Από τις 25 Πέμπτου του 24 έως 15 Έκτου του 24 θα πετύχετε πολλά τόσο στην προσωπική σας ζωή όσο και στα επαγγελματικά και θα έχετε την στήριξη των αγαπημένων σας ή των τριγύρω σας για να εισπράξετε ηθική ικανοποίηση ή θα σας δοθούν ευκαιρίες να επεκτείνετε τα σχέδιά σας ή ό,τι σχεδιάζετε προς μετακινήσεις, μετακομίσεις, ταξίδια εντός και εκτός Ελλάδας θα βοηθείτε πάρα πολύ και θα βοηθηθούν και πολλοί υποθέσεις με νόμο κράτος. Στις 15 Ενάτους θα είναι καλές ημέρες για να κερδίσετε τα δικαστικά, όποιος έχει υποθέσεις ή διαμάχες με τον νόμο που σας ταλαιπωρούσαν για αρκετό καιρό ή θα βοηθηθείτε να κάνετε τα επόμενα βήματα στην ερωτική σας ζωή ή να κάνετε μια αγοροπολισία ή μια επένδυση για να ισχυθούν τα οικονομικά σας και σας συμβουλεύω να είστε προσεκτικοί στις υπερβολές, γιατί το έχετε εσείς οι τοξότες και αυτό σε πιάνει αυτό πήγα να σου πω. ότι ό,τι βγάζετε καμιά φορά θέλετε να προσφέρετε στο σπίτι, στους δικούς σας και αυτό από εδώ και έρχεται τέλος του μήνα μπελά και λέτε όπα, κατάλαβες, γιατί έχετε δουλειά, βγάζετε λεφτά, ξοδεύετε. Καλό είναι αυτό να προσφέρουν και εκεί που αγαπάμε. Αλλά έρχεται το τέλος του μήνα. Αλλά έχουμε αυτό, κατάλαβες. Οι υποχρεώσεις δεν βγαίνουν για μας και στενοχωριόμαστε. Από τις 18 Δεκάτου έως 19 του 24 θα είναι ιδανικές ημέρες για να ερωτευτείτε ή να επαναρθώσετε τα υπάρχον. Βγείτε, διασκεδάστε ή ασχοληθείτε με τη φυσική σας κατάσταση, με την ομορφιά σας και προπαντός ευνοούνται και τα οικονομικά σας. Από τις 12 Ενάτου θα σας δοθούν ευκαιρίες, δηλαδή εκεί κοντά στα γενέθλιά σας πάλι, θα σας δοθούν ευκαιρίες όσο ασχολείστε με τις πνευματικές εργασίες, με τα γραπτά ή το εμπόριο, να τα επεκτείνετε αντί να τα αξιοποιήσετε σωστά και να έχετε άνοδο ή με αποτέλεσμα ότι επιθυμείτε να νιώθετε ότι πάνε καλά και έτσι μπορείτε να νιώθετε και πιο δυνατοί από ποτέ για να αυξήσετε και την αυτοπεποίθησή σας. Πάμε λίγο τώρα στις δύσκολες μέρες της χρονιά. Στις 31 Δεκάτου, δηλαδή στη χρονιά αυτή του 23, μια οικονομική καθυστέρηση ή κάποια σημαντική υποκρόση θα σας ταλαιπωρήσει με αποτέλεσμα να απογοητευτείτε και θα επηρεάζει περισσότερο εσάς που είστε γεννημένοι του πρώτου δεκαήμερο. Λίγο προσοχή εκεί. Στις 21 Τρίτου του 24 θα σας απασχολήσουν τα προσωπικά σας και θα ανακαλύψετε προδοσία από τα άτομα που εμπιστευόσασταν. Προσοχή σε ποιους λέτε τις ιδέες σας ή τις σκέψεις σας, γιατί θα βρεθείτε προεκπλήξεως. Και σας συμβουλεύω αποφύγετε εκνευρισμούς ή ξεσπάσματα αυτό το διάστημα ή το τρόπο πώς θα τα διαχειριστείτε τις καταστάσεις σας ή το λόγο σας, γιατί μπορεί να πληγώσετε τους τριγύρω σας ή τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Αυτό που σας είπα ότι θα το έχετε πολλές φορές μες στον χρόνο αυτό, οπότε αν ξέρετε και τις ημερομηνίες από εμάς, θα ευκολύνετε και έτσι με αυτόν τον τρόπο τη ζωή σας. Στις 14 του 24 θα έχετε εμπόδια στις αποδόσεις σας, με αποτέλεσμα αυτή η κατάσταση να σας εκνευρίσει ή να σας κάνει επιθετικούς. Προσοχή, γιατί θα χρειαστεί από εσάς να κάνετε υπομονή ή υποκρόσεις δεν θα βγουν εις πέρα όπως θα θέλετε εσείς και αυτό μπορεί να σας επηρεάζει πάρα πολύ γιατί δεν μπορείτε να ικανοποιήσετε αυτούς που αγαπάτε και θα επηρεάζει εσάς που είστε γεννημένοι του δεύτερο δεκαήμερο. Εσείς οι τοξότες, επειδή βλέπω και πολλούς τοξότες που το έχουν με όλα, θα σε φάψει, θα τα κάνει όλα γλίγορα και όταν βλέπει ότι αυτό δεν πιάνει κόπο ή δεν φέρνει, αυτό τους στενοχωρεί. Ναι. Γι' αυτό και το κρατάνε μέσα και πολλές φορές αυτό μπορεί να τους βγάζει εκνευρισμούς στα άτομα που αγαπάνε. Οπότε ποιος ο λόγος να το ζήσουν από εκεί και πέρα που ξέρουν και τις ημερομηνίες που τους λέμε και μπορούν να το αποφύγουν. Πολύ απλό. Από τις 23 Εβδόμου έως 38, δηλαδή τον Αύγουστο, θα νιώθετε ότι έχετε μπει στο στόχο σας των γεγονότων και δέχεστε χτυπήματα από παντού. Σας συμβουλεύω να μην απαντήσετε στις προκλήσεις ή να αποφύγετε να δώσετε αφορμές ή ασχόλια και αφήστε τους άλλους να εκτεθούν και αυτό μπορεί να σας βγει σε καλό και θα επηρεάζει εσάς του δεύτερου δεκαήμερο. Αλλά θέλω πολύ να αποφύγετε αυστηρά στις 15 έως 18 του 24 όλη αυτή την κατάσταση, γιατί όσο και να θέλετε να βρείτε το δίκιο σας, θα βρείτε τίποτα. Δηλαδή όσο και να προσπαθήσετε να τους πλησιάζετε ή να
να τους δείξετε με τον τρόπο σας ότι σας έχει πειράξει αυτό, εκείνο, το άλλο, δεν θα βρείτε το δίκαιο που θα σας πουθενά. Οπότε, ποιος ο λόγος, καμιά φορά λέμε ναι, να τους πλησιάζετε, να τους το λέτε, αλλά καμιά φορά λέμε γιατί να χαλάμε και το σάλιο από τη στιγμή που δεν θα γίνει και αυτό που θέλουμε. Δηλαδή, να περάσει ο δικός μας λόγος και οτιδήποτε. Στις 18 Ενάτου του 24 αποφύγετε ανοίγματα ή σπατάλες ή συναλλαγές, γιατί θα έχετε εμπόδια ή καθυστερήσεις. Ευτυχώς για εσάς όμως αυτή η όψη δεν θα κρατήσει για πολύ και προς το τέλος του Σεπτεμβρίου θα σας επιστρέψει στη ροή που θα θέλατε και θα κάνετε και τα ανοίγματά σας με ό,τι σας απασχολεί και θα επηρεάζει περισσότερο εσάς που είστε γεννημένοι από 7 έως 12, δηλαδή 7-12 έως 21 που τελειώνει το ζώδιό τους. Οπότε όλα μετά θα πάνε καλά. Κρατήστε τις σημειώσεις, θα έχετε μια καλή χρονιά για εμένα. Γι' αυτό σας έχω βγάλει και με τα 10 ημέρα και οι κακές μέρες, να πω στην ουσία, δεν είναι κάτι να τους πειράξουν οι άξονες ή που θα έχουμε τους ανάδρομους και όλα αυτά. Τους πειράζει σαν ημερομηνίες. Είναι κοντά ένα μήνα, είναι 10 μέρες. Πάντως σε γενικές γραμμές θα είναι καλά. Σε γενικές γραμμές θα είναι πάρα πολύ καλά. Και αν έχουν κάποιες διαμάχες, δεν έχουν κάτι άσχημο, έχει να κάνει ότι αν προσέξουν λίγο πώς θα τα διαχειριστούν τις καταστάσεις, έρχονται λεφτά, πώς θα τα αξιοποιήσουν και όλα αυτά. Πάλι και αυτές οι συμβουλές που δίνουμε δεν είναι για κακό. Όλα είναι για θετικά πράγματα. Μέχρι το τρίτο μήνα, έτσι κι αλλιώς έχουμε πει, πολλά ζώδια δεν θα είναι καλά. Οπότε από το τρίτο μήνα και μετά, και ο Δίας μετά μας βοηθάει, γιατί έρχεται σε ορθή πορεία από τον Ταύρο, μας βοηθάει στην οικογένεια και όλα αυτά. Γι' αυτό τους έβγαλα μέχρι το Μάρτιο του χρόνου, θα έχουν εκεί με τα προσωπικά τους. Μετά γυρνάει ο Δίας στους διδήμους που μας βοηθάει στις δουλειές μας, στο το να είμαστε επικοινωνιακοί, στο εμπόριο, σε όλα αυτά, γιατί θα μας δώσει την επικοινωνία στα φόρτε μας. Οπότε, ποιος ο λόγος να μην αξιοποιήσουμε σωστά αυτές τις μέρες και να προσέχουμε κάποιες άλλες μέρες. Έτσι κι αλλιώς θα είμαστε και εδώ κάθε μήνα και με την καινούρια χρονιά. Θα τα λέμε όλα. Απλώς θέλω να ξέρετε και μια νότα παραπάνω, να το ξέρετε από την αρχή της χρονιάς, για όλη τη χρονιά σας, ότι θα είναι πολύ καλά τα πράγματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, αγαπημένοι μου. Καλή Πέμπτη σε όλους σας. Εγώ ετοιμάζομαι για ταξίδι. Εσύ το ξέρω. Καλό ταξίδι. Με το καλό, την άλλη εβδομάδα πάλι εδώ θα είναι μια. Αλλά αν δεν ερχόμουν για τους αλίμονο το κορίτσι. Λοιπόν, καλό ταξίδι, θα τα πούμε, αγάπη μου, ξανά το Σαββατοκύριακο. Σας αγαπάμε. Καλή Πέμπτη σε όλους και ό,τι ποθείτε και όλα αυτά, στολίστε, βγείτε, διασκεδάσετε. Περάστε όμορφα. Έτσι, περάστε όμορφα. Λοιπόν, από εμένα και το κορίτσι μου, το άλλο μου μισό που πάντα κλείνουμε παρέα. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν και πάλι κοντά μας. Θα τα πούμε το Σάββατο στις 9 η ώρα το πρωί. Καλό βράδυ, καλή Πέμπτη και φυσικά ακολουθεί η αγαπημένη μου Θαλία Κοντά με τους διαλόγους της. Μείνετε εδώ συντονισμένοι. Bye!